Τα παιδιά του Πειραιά την ψήφισαν και με κάνανε αυτό που είμαι σήμερα, έλεγε η Μελίνα. Οι καλλιτέχνες, οι πνευματικοί άνθρωποι πρέπει να κάνουν πολιτική. Βλέπεις τώρα, ο Χάβελ, βλέπεις ότι η Γκλέντα Τζάκσον ασχολείται με την πολιτική, ότι η Βανέσα Ρέντγκρέιβ, η Τζέιν Φόντα, η οποία ασχολήθηκε. Υπάρχουν γεγονότα που δεν μπορεί και νομίζω ότι ξέρουμε καλύτερα ότι... Για στάσου σε παρακαλώ, γιατί ένας δικηγόρος ξέρει καλύτερα να κάνει πολιτική από ό,τι ξέρω εγώ ή ξέρει η Γκλέντα Τζάκσον ή ξέρει ο Χάβελ που είναι συγγραφέας. Γιατί ξέρουνε καλύτερα. Και όταν ας πούμε βγήκα στην πολιτική και έγινα επαγγελματίας αν θέλεις πολιτικός, τόσο πολύ σοκαρίστηκε και ακόμη δεν με θεωρούν ότι είμαι πολιτικός. Ενώ εγώ βρίσκω ότι ο Μητέρο είναι πνευματικός άνθρωπος. Πιστεύω ότι η πνευματικότητα και η τέχνη βοηθάει στην πολιτική. Η Ελλάδα πρέπει να πρωταγωνιστεί για τον πολιτισμό. Η Ελλάδα αυτό είναι η κληρονομιά της, αυτό είναι η περιουσία της και αυτό, αν το χάσουμε αυτό δεν είμαστε κανείς. The present incumbent at the museum is Dr. David Wilson. Unlike his predecessors, he had to deal with the Mercuri factor in person when the two met unexpectedly on Sunday at the Institute of Contemporary Arts in London. Miss Mercuri had been invited to give a lecture on democracy and the arts. Afterwards, she gave Dr. Wilson a piece of her mind, too. Might well say the same thing. So you ruin the British Museum? No, I don't want to ruin the British Museum. I want my marbles. You're a dilemma, are you not? Yes, you want your marbles and other people want their marbles. A large number of countries have been destroyed of their countries. Of the monument. They have torn down, they have destroyed this monument. It is part of a monument, of unique monument. There are many unique monuments. Yes. I know. You say that, Mr. Well, I mean, let's say the They Soviet are Greece many is in Parthenons. Delphi. It is not in the Parthenon. They are many Parthenons in the world.